Κύριε Κουτσούδη, μπορεί η οστεοπόρωση να προκαλέσει σοβαρά ορθοπαιδικά προβλήματα? Καταρχήν, η οστεοπόρωση είναι μία πάθηση που προσβάλλει και άντρες και γυναίκες, βέβαια πολύ πιο συχνά τις γυναίκες. Εμφανίζεται συνήθως μετά την εμεινόπαυση, με αποτέλεσμα να αραιώνουν τα οστά, δηλαδή η πυκνότητα των οστών, και να γίνονται πιο εύθρυπτα, δηλαδή πιο επιρρεπή σε κατάγματα. Εμφανίζονται κατάγματα συνήθως στους σπονδύλους, συμπιεστικά κατάγματα, και αρχίζουν οι πόνοι στην πλάτη, στη μέση, με αποτέλεσμα να είναι δύσκολες οι κινήσεις τους στην καθημερινότητά τους. Επίσης, αν πέσει κάποιος ασθενής, μπορεί να σπάσει πολύ πιο εύκολα κάποιο οστό, συνήθως σε κατάγματα ισχύου ή στον καρπό. Η οστεοπόρωση αντιμετωπίζεται με φαρμακευτική αγωγή και συστηματική γυμναστική για πολλά χρόνια. Εάν νιώσετε πόνους στο σώμα σας που διαρκούν καιρό, απευθυνθείτε άμεσα σε έναν ειδικό για την αντιμετώπιση του προβλήματός σας. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, μπορείτε να μου τη γράψετε κάτω στα σχόλια.